Γεια σας φίλοι μου, ελπίζω να είστε καλά. Είμαι η Ελένη, στις 19 Φεβρουαρίου θα γίνω 17 χρονών, πάω Δευτέρα Λυκείου και μένω στο Βόλο. Αρχικά θα ήθελα να σας καλωσορίσω στο πρώτο μου βίντεο και θα ήθελα να πω λίγα λόγια γι' αυτό. Αρχικά είπα να ανοίξω αυτό το κανάλι, διότι έχω επηρεαστεί πάρα πολύ από διάφορους YouTubers που παρακολουθώ το τελευταίο καιρό. Απλά γενικά είμαι λίγο ντροπαλή σαν χαρακτήρας και φοβάμαι για το τι θα πούν, όχι τόσο οι γονείς μου, για το τι θα πούν γενικά οι γνωστοί μου και λίγο οι φίλοι μου. Επίσης σε αυτό το κανάλι θα κάνω διάφορα Q&A, vlogs, ρουτίνες και διάφορα άλλα που επιθυμείτε να δείτε. Μπορείτε να μου πείτε επίσης ιδέες κάτω στα σχόλια για το επόμενό μου βιντεάκι. Είμαι ανοιχτή σε προτάσεις. Και γενικά είμαι ένας απλός άνθρωπος. Δεν ευελπιστώ να γίνω διάσημη. Αντίθετα θα ήθελα απλά με τα βιντεάκια μου να σας διασκεδάσω όσο με τον καλύτερο τρόπο που μπορώ. Και επίσης να αποβάλω γενικά αυτό το άγχος με το να προβάλλω το πρόσωπό μου δημόσια. Και επίσης πιστεύω ότι είναι κάτι το οποίο είναι δημιουργικό και αρέσει σε πολλά άτομα. Και επίσης θα με κάνει, όπως σας είπα, να νιώσω και εγώ καλά και εσείς θα περνάτε όμορφα. Ελπίζω να γίνουμε μια μεγάλη παρέα, να σας γνωρίσω και να με γνωρίσετε από κοντά, να γίνουμε φίλοι και να δεθούμε μέσα από αυτό το κανάλι. Αυτά. Περιμένω λοιπόν, όπως είπα πιο πριν, τις ιδέες σας για βιντεάκι και μέχρι τότε φιλάκια!